Κάποιος μεγαλόσχημος μοναχός του Αγίου Όρους πέταξε το ράσο του και πήγε στον κόσμο για να ζήσει τη ζωή του. Έζησε άσωτα με πολλές αργίες αμαρτίες και τελικά παντρεύτηκε. Απέκτησε δύο αγόρια και κάποια μέρα πήγε με την οικογένειά του για μπάνιο στη θάλασσα. Στην παραλία, καθώς ήταν εξαπλωμένος κάτω από την ομπρέλα, το μικρό του αγόρι του λέει: «Μπαμπά, τι είναι αυτός ο σταύρος στο στήθος σου? Και τα κόκκινα γράμματα επάνω σε αυτόν, τι λένε?» Ο πατέρας συγκλονίστηκε από την αποκάλυψη του γιού του. Ζήτησε να επιστρέψουν στο σπίτι τους και εκεί κλειδώθηκε στο δωμάτιό του και όλο το βράδυ έκλαιγε. Την άλλη μέρα εξομολογήθηκε και το είπε ο πνευματικός του. Ο Χριστός, παρότι τον αρνήθηκες κατά επανάληψη και συνείδητα, εξακολουθεί να σε αγαπά αμύωτα. Όσο άπειρα σε αγαπούσε όταν ήσουν μοναχός, άλλο τόσο σε αγαπά και τώρα. Αυτά τα λόγια τον χτύπησαν στο φιλότιμο. Γι' αυτό αποκάλυψε στη γυναίκα του όλη την αλήθεια και συμφώνησαν να χωρίσουν με κοινή συνένεση. Αυτός γύρισε πίσω στο μοναστήρι, ενώ και η γυναίκα του αργότερα έγινε μοναχή, εφόσον όμως πρώτα τακτοποίησε τα παιδιά τους. Μετά από 17 χρόνια, επισκέπτεται ο γιος του μοναχού, ο οποίος είχε δει τα γράμματα στο στήθος του πατέρα του, το Άγιον Όρος, και συγκεκριμένα τη μονή όπου μόναζε ο πατέρας του. Πάει στον ηγούμενο της μονής και ζητάει να εξομολογηθεί. Μετά την εξομολόγηση ρωτάει τον ηγούμενο: «Πάτερ, ψάχνω να βρω τον πατέρα μου. Έγινε μοναχός και τόσα χρόνια δεν ξέρω που βρίσκεται. Μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε?» Ο ηγούμενος κατάλαβε ποια είναι ο γιος ήταν το παιδί αυτό και προσπάθησε επιμέλως να κρύψει τα δάκρυα της συγκίνησής του και του είπε: «Παιδί μου, κάτσε και σήμερα εδώ να ενημερωθώ και θα σου πω αύριο». Πήγε ο ηγούμενος στο μοναχό πατέρα του γιου να τον ενημερώσει και του λέει: «Τέκνο μου, ήρθε ο γιος σου μικρός στο μοναστήρι και σε ψάχνει. Θα ήθελες να τον δεις?» Εκείνος φανερά συγκινημένος και συνάμα προβληματισμένος του είπε: «Γέροντα, είδα τον άγγελο φύλακά μου και μου αποκάλυψε ότι σε 3 μέρες αναχωρώ στον άλλο κόσμο. Πες στο παιδί μου ότι θα με δει σε 3 μέρες. Και όταν θα κοιμηθώ, τότε θα του αποκαλύψεις ότι εγώ ήμουν ο πατέρας του. Διότι θέλω να βάλω ένα κανόνα στον εαυτό μου για όλα αυτά που έκανα στη ζωή μου». Η πράξη του μοναχού είναι πράξη τελείας μετάνοιας και η άρνησή του να μην δει το παιδί του είναι ανωτέρα αγάπη. Ο ηγούμενος πήγε στο παιδί και το έπεισε να μείνει άλλες 3 μέρες στο μοναστήρι. Στην κηδεία που έγινε σε 3 μέρες, ο γιος παρευρέθηκε και ομολόγησε στον ηγούμενο: «Γέροντα, τέτοια κηδεία πρώτη φορά βλέπω. Άγιο λείψαν αυτός ο καλόγερος, αυτός είναι καλόγερος». Και όταν τον έθαψαν, ο ηγούμενος έκανε τη μεγάλη αποκάλυψη στο γιο: «Παιδάκι μου, αυτός ο καλόγερος ήταν ο πατέρας σου». Από τον γέροντα Εφραίμ, της σκήτης του Αγίου Ανδρέα.